Yo, come on, yo, come on, yo, come on, yo, come on, yo, come on. Yo, come on. Come on. Είναι χαρά μας που συμμετάσχουν μαζί μας οι αθλητές στο Special Olympics. Εμείς σαν πρόσκοποι στο Σώμα Ελλήνων Προσκόπων διοργανώνουμε τέτοιες δράσεις συνέχεια. Και θα θέλαμε να κάνουμε πολλά περισσότερα πράγματα μαζί. Μέσα από τα παιχνίδια αυτά προσπαθούμε να περνάμε διάφορες γνώσεις σχετικές με τη θάλασσα, σχετικές με το περιβάλλον και είναι σίγουρο ότι μπορούμε να το κάνουμε. Το δύσκολο είναι ο αέρας και ο άνεμος. Μου δυσκολεύει πολύ μέσα στα σκάφη. Ο αέρας είναι δύσκολο γιατί πρέπει να προσαρμοστούμε με τα σκάφη και τα παλιά. Το δύσκολο είναι να πιάσεις τα σκοινιά. Είμαι η Γεωργία Γκεβέζου και κάνω ισοπλοεία μ' αρέσει από το 2011. Τότε κάνω ισοπλοεία και μ' αρέσει πάρα πολύ. Με λένε Ανδρώνικο Ατσινά. Ξεκίνησα το 2015 και από την ημέρα που ξεκίνησα έχω βελτιωθεί καλύτερα και μ' αρέσει η ιστιοπλοεία όσο πιο πολύ και είναι ωραίο άθλημα να το συνεχίσεις για όλα τα χρόνια.